Κοίτα και εκεί. Στις μιλές αυτά τα. Κάπως έτσι είναι και το ξενοδοχείο που θα μείνουμε. Να ενημερώσω. Ang gaganda ang kanilang ano. Εδώ τώρα η μάνα Kasi σου για να magkaiba έρθεις, ang ano, τόσο guys. χρόνο, τόσο υψώπου. Opo, kitagsa pa na. Magkaiba ang outside at saka sa ano ba to? Sa city. Kaya nagagandahan ng mga Έχει υψόμετρο. tao sa mga ganitong residential. Ευχαριστώ πολύ Τζάνι. Έχασες, τι να σου κάνω. Oo, di ba? Gaganda. Είχαμε την περιπέτεια με το ξενοδοχείο, θυμάσαι? Μας είχε πάει σε ένα ξενοδοχείο. Δεν έγινε καλή. Είχε πλημμυρίσει. Kaya manood lang kayo guys. Marami akong i-share να mapapanood niyo. Κάνει κι άλλο, δεν είναι δύσκολο. Και εδώ πάθανε πολλές ζημιές από τον Ντάνιελ, από τις πλημμύρες. Και ακόμα είναι έτσι. Έφεγε η μάνα σου. Η Παναγία της Γορίτσας, μπροστά μας ακριβώς, είναι η εκκλησία που φαίνεται. Δεν άρεσε τα μέρη που έχει ξαναπάει. Και εδώ λοιπόν αυτός ο λόφος όπως είπαμε. Τι είπε? Εγώ δεν το πέντε πολύ θα πάω. Δεν είναι από εδώ. Μου αρέσει. Και καλά σου. Και καλά σου λέει. Σε μπορεί να σε καλοπιάνουν κι όλοι γιατί σου λέει και ότι αυτό το τέταρτο της το πάνω. Επειδή στις είπες για σένα άντζικο το δίνω. Kasi iba ang nakatira sa Tapos μπαίνουνε ρε. city at saka sa Κοιτάξτε τώρα σε πόσο ωραίο σημείο βρίσκεται η Παναγιά μας. sa outside of Athens guys. Kaya yan oh, see, ganda. Κοιτάξτε πως φαίνεται και από εδώ ψηλά.